πατήσας και της μνήμας Ζωή χαρισάμενος, Χριστός ανέστη εκ νεκρός θανάτων πατήσας και της μνήμας ζωή χαρισάμενος, Αναστήτω Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέντωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. ως ανέστη εκ νεκρός θανάτων πατήσας και της μνήμαση, ζωή χαρισάμενος, Προσευχήθη καπνός εκτυπέτος αρρωστή και δεν κυρός από προσώπου πυρός. ως ανέστη εκ νεκρός θανάτων πατήσας και της μνήμαση, ζωή χαρισάμενος. Απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφραστήτωσαν. Ως ανέστη εκ νεκρός θανάτων πατήσας και της μνήμαση, ζωή χαρισάμενος. Ανάσταση και ότοπο Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της μνήμας ζωή χαρισάμενος θανάτων πατήσας και της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της μνήμας Ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της μνήμας Ζωή χαρισάμενος. Αναστήτω Θεός και διασκορπιστήτω Μνήμαση, ζωή χαρισάμενος. Σοφία ορθή εν
Θεόν ουδήσε ώρα και πόποτε ο μονογενής Υιός ο αιώνης των κόλπων του Πατρός, εκείνος εξηγήσατο και αυτή εστίν η μαρτυρία του Ιωάννου, ότι απέστειλαν οι Ιουδαίοι εξ Ιερουσαλήμων ιερείς και Λεβίτας, ή να ερωτήσωσιν αυτόν σοι τι σοι, και ομολόγησε και ουκ ειρνήσατο, και ομολόγησεν ότι ουκ είμαι εγώ ο Χριστός, και ερώτησαν αυτόν τι ουν, Ηλίας εσύ, και λέγει ουκ είμαι, ο προφήτης εσύ, και απεκρίθη ου, είπονουν αυτό, τι σοι, ή να απόκρισιν δόμεν της πέμψασιν ημάς, τι λέγεις περί σε αυτού, έφη, εγώ φωνηβώ όντως εν τη ερήμου, ευθύναν την οδόν Κυρίου, καθώς είπεν Ισαΐας ο προφήτης, και οι απεσταλμένοι ίσα εκ των Φαρισαίων, και ερώτησαν αυτόν και είπον αυτό, τι ουν βαπτίζεις, είσαι ουκ ο Χριστός, ούτε Ηλίας, ούτε ο προφήτης. Απεκρίθη αυτής ο Ιωάννης λέγον, εγώ βαπτίζω εν ύδατι, μέσος δε ημών έστικεν, ον ημείς ουκ είδατε, αυτός εστιν ο πίσω μου ερχόμενος, ως εμπροσθέν μου γέγονεν, ουκ εγώ είμαι άξιος, ή να λύσω αυτού τον ημάντα του υποδήματος, ταύτα εν βυθαβαρά εγένετο, πέραν του Ιορδάνου, όπου είναι Ιωάννης βαπτίζων. Θεός ημών προσεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον, και νοερών αυτού
θυσιαστήριον ίσως μην ευωδίας πνευματικής αντικαταπέμψη την Θείαν χάρη και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμε. Ευχαριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως σοητής κινδύνων και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέγησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος της άμενη αυτούς και αλλήλους και πάσα την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίας ακατακρίτως, τορμάν επικαλίστες τον επουράνιον Θεόν Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών εκ της ουρανής, αγιές το όνομά σου στη βασιλεία σου, γίνεται το ρημά σου όπως τον ουρανό και της γης. Τον άρτον ημών, τον επισόδος με σήμερα και άψον τα πλήματα ημών. Ως και εμείς αφήνουμε τις κλέτες ημών, και εμείς δεν έχεις μας περασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πορεύον. Και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη, πάση Και το πνεύμα της σου. ας κεφαλάς ημών τον Κύριο κλείνομαι. Σώσον ο Θεός το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Συ αυτούς αντιδόξουν τη θεϊκή σου δυνάμει και μία εγκαταλείψη μας τους ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη τον κόσμο σου δώρες της εκκλησίας, τους ιερεύς, της άκουσιν ημώντας τον και πατή τον λαό σου. Ότι πάσα δώσεις αγαθή και παν δόρημα τέλειο άμα θελεστή καταβαίνω εξ του πατρός των φόντων. Και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Στους ανέστη εκ νεκρού, θανάτων πατήσας και της εκδημάσι ζωή χαρισάμενος. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεός σου δρομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιεροθέου και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέπτους, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων την πόλη και ενωρία ταύτη, των εννοητών, φίλων, προσκυνητών και κατοικούντων εν την περιοχή ταύτη και των δούλων του Θεού, Βασιλείου, Φωτεινής, Γεωργίου, Σπυριδούλας, Γεωργίου, Ιωάννου, Σταυρούλας, Φωτεινής, Ιωάννου, των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, υγείας και σωτηρίας υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
Δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και πολυτάφτην και πάσαν μονή πόλη και χώραν από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής, αλλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και ευνηλίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμενή και ευδιάλατων γενέσεων αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσον οργήν και νόσον την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησον ημάς. Και πάτουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακράν, και ήλαιος γενοήμην δέσποτε επί της αμαρτίας ημών, ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέκομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αήν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάση ας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Δέσποτα πολυέλεη, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναγράμμου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρξένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίων και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Επουρανίων Αΐων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίων Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Δοκτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου, Επισκόπου Μήλου της Δικίας του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και τη μνήμη επιτελούμενη και πάντων σου των Αγίων. Ευπρόσδεκτον πίσω την δεήση ημών, χώρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς με τη σκέπη των περίγων σου, αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Χριστός δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σε ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναγράμμου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Επουρανίων Αΐλων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Δοκτιστού Ιωάννου, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου, Επισκόπου Μήλου της Δικίας του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου και τη μνήμη επιτελούμενη. Κύριε φύλατε εις πολλά Τον Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολος του Χρυσοστόμου, που την Θείαν και Ιεράν Μυσταγωγήν επιτελέσαμε και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Δόξα την τριημέρου αυτού εγέρση. Όλοι μαζί. Χριστός Ανέστη! Για την εορτή του Πάσχα και όλες αυτές τις ημέρες που γιορτάζουμε και για τον Άγιο Γεώργιο που μας κάλεσε σήμερα εδώ να εορτάσουμε και να εφρανθούμε εδώ στην οικογένεια Γιαννόπουλου που γιορτάζουν αυτό το όμορφο παρεκκλήσιο του Αγίου Γεωργίου και να ευχηθούμε το φως της Αναστάσεως και ο Αναστάς Κύριος να μας χαρίζει όλους
δύναμη, υγεία, ψυχής και σώματος, να φωτίζει τα σκοτεινά και μαύρα σημεία της ψυχής μας αυτό το Άγιο και άφθαρτο φως του Θεού και ο Χριστός να κατοικεί μέσα στη ζωή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Βασίλη και Φωτεινή και τα παιδιά σας, την οικογένειά σας, για αυτή τη χαρά που μας δίνετε να έρθουμε να λειτουργήσουμε και να βρεθούμε εδώ, διότι κάθε Θεία Λειτουργία είναι και μια χαρά. Δεν είναι πάμε μια αγκαρία, είναι χαρά η Θεία Λειτουργία, καθότι μεταλαμβάνουμε και του σώματος και του αίματος του Χριστού. Οπότε σήμερα μας δώσετε αυτή την ευκαιρία να έρθουμε εδώ, παρόλο το πρόγραμμα και το δικό μας αλλά και το δικό σας που είναι φορτωμένο, να εορτάσουμε την πρώτη πανήγυρη του Αγίου Γεωργίου. Η δεύτερη είναι πέρα το καλοκαίρι και κάναμε Θεία Λειτουργία και το ξέρετε και έρχεστε. Οπότε να γιορτάσουμε με αυτόν τον τρόπο τον Άγιο Μεγαλομάρτυρα Γεώργιο και να σας χαρίσει δύναμη ο Θεός στην οικογένειά σας, λύσει στα προβλήματά σας και αγάπη και ενότητα με όλους. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατρί σας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Η Αγία Τριάδη να φυλάξει πάντα σε εμάς. Καλημέρα στη βοήθειά μας.